Μαζί και πάλι κυρίες και κύριοι και φιλοξενούμενος αυτή τη φορά στο από μέρα σε μέρα ο κύριος Γιώργος Ζανός είναι επικεφαλής του Κυπριακού Οργανισμού Εξερεύνησης Διαστήματος. Εμείς τουλάχιστον μόλις τώρα έχουμε ανακαλύψει ότι υπάρχει Κυπριακός Οργανισμός Εξερεύνησης Διαστήματος. Καλώς ήρθατε κύριε Δανέ. Καλώς σας βρήκα. Πόσο καιρό υπάρχει αυτός ο οργανισμός και πέραν του αυτονόητου που ο τίτλος αναφέρει, με τι ασχολείται ακριβώς κύριε Δανέ? Ο οργανισμός υπάρχει εδώ και κάπου ένα χρόνο. Ο στόχος της ίδρυσης του οργανισμού είναι να προωθήσουμε την έρευνα του διαστήματος στην Κύπρο. Έχουμε τέσσερις πυλώνες. Παιδεία, έρευνα, δημιουργία εφαρμογών και ύστερα οι άλλες δράσεις οι οποίες έχουν εθνικές πολιτικές της χώρας, παράδειγμα η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Διαστήματος. Όταν λέτε ότι αυτός ο οργανισμός ασχολείται με την εξερεύνηση του διαστήματος, τι ακριβώς κάνει, δηλαδή και με ποια μέσα, τι εργαλεία έχουμε εμείς στην Κύπρο και δυνατότητες για να εξερευνούμε το διάστημα? Θα έλεγα ότι το πιο σημαντικό που έχουμε στην Κύπρο είναι τα μυαλά του κόσμου. Συγκεκριμένα να πω ότι η Κύπρος έχει το υψηλότερο ποσοστό στην Ευρώπη τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Άρα έχουμε τις δυνατότητες. Τώρα, ερευνητές υπάρχουν, οι οποίοι ασχολούνται σε διάφορους τομείς. Οι ομάδες οι οποίες ασχολούνται με την έρευνα του διαστήματος στην Κύπρο δεν είναι τόσες πολλές. Υπάρχουν όμως. Υπάρχουν ομάδες οι οποίες ασχολούνται με δορυφόρους, συχνότητες, ρομποτική, νανοτεχνολογία, βιολογία, διάφορα θέματα. Και θέλουμε να αυξηθούν αυτές οι ομάδες, να δώσουμε στον κόσμο να γνωρίσει ότι οι δυνατότητες υπάρχουν. Χρειάζεται το όραμα και ο στόχος και η πίστη ότι μπορούμε να πετύχουμε κάτι παραπάνω. Έχετε δύο δραστηριότητες αυτές τις μέρες. Η μία είναι σε εξέλιξη και είναι η πρόσκληση για κατάθεση προτάσεων για αυτά τα ερευνητικά προγράμματα. Και η άλλη είναι τη Δευτέρα, όπου θα γίνει απονομή βραβείων και διπλωμάτων. Και από ό,τι βλέπουμε υπάρχει και συνεργασία με την NASA. Ναι. Ας ξεκινήσουμε με το δεύτερο. Δηλαδή, τα βραβεία, βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο ομάδες Κυπρίων που θα πάρουν βραβείο. Τι έκαναν αυτές οι ομάδες, τι παρουσίασαν? Υπήρχε ένας διαγωνισμός πέρυσι τον Απρίλιο στην Κύπρο, ο οποίος είχε διοργανωθεί από την NASA. Κάπου 150 και πλέον πόλεις ή τοποθεσίες είχαν λάβει μέρος σε αυτόν τον διαγωνισμό. Ναι. Είχαμε μια παρουσίαση πέρυσι τον Μάιο, από μέρα σε μέρα, που είδαμε αυτές τις ομάδες και καλέσαμε τον κόσμο να ψηφίσει αυτές τις ομάδες, τις κυπριακές ομάδες. Είμαστε στη θέση σήμερα να πούμε ότι προχώρησαν ψηλά. Οι μία από τις δύο ομάδες, τα ονόματα τους, η μία λέγεται Mars Sense και η άλλη λέγεται Enermap. Ναι. Οι δύο κυπριακές ομάδες που αντιπροσώπησαν τη χώρα μας. Η Mars Sense κατάφερε να φτάσει στην δεύτερη θέση στην κατηγορία της παγκοσμίως. Δεύτερη παγκοσμίως. Δεύτερη παγκοσμίως. Μάλιστα. Και είναι αυτή που η ομάδα, η μία προέρχεται από τη Λεμεσό και η άλλη από πού? Έχει αρκετό κόσμο μέσα. Είναι Λεμεσό, κάποιοι είναι από Λευκοσία, κάποιοι από Λάρνακα. Έχει κόσμο από διάφορες τοποθεσίες. Ναι, και είναι ομάδες. Και αυτών των δύο ομάδων, κύριε Δανέ, η εργασία τους τι ήταν, τι παρουσίασαν και διακρίθηκαν? Είχαν κάποιες ιδέες. Κάθισαν, ανέλησαν αυτές τις ιδέες με μαθηματικές, φυσικές και άλλες engineering, να τα πω, μηχανολογικές παρουσιάσεις και είχαν τελικά πείσει το ακροατήριο, τον κόσμο, τους υπεύθυνους της NASA ότι αυτές οι ιδέες είχαν κάποιο σημασία. Να αρχίσω με την Enermap. Η ομάδα αυτή είναι από μαθητές του Λυκείου, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Ναι. Αυτή η ομάδα είχε πάρει δεδομένα για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις συνέλεξε, τις έβαλε σε ένα χάρτη και έδειξε στον κόσμο ή σε οποιουσδήποτε πιθανούς μελλοντικούς επενδυτές που είναι το καλύτερο σημείο να επενδύσει κάποιος για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό πώς έχει σχέση με το διάστημα, επειδή είναι ο ήλιος και έρχεται από
πολλά θέματα τα οποία μας φαίνεται ότι δεν έχουν σχέση με το διάστημα, όπως και η γεωργία μπορεί να ενταχθεί στο θέμα διαστήματος. Δηλαδή, ένας δορυφόρος μπορεί να βοηθήσει την ορθή ανάπτυξη της γεωργίας με την παρακολούθηση από δορυφόρους. Επομένως, και αυτό το θέμα, ναι, έχει σχέση. Ανανεώσιμες πηγές ενεργείας είναι ένα σημαντικό θέμα για την. Μιλάμε για τώρα, έχουμε ακούσει, κύριε Δανέ, για παράδειγμα, σε άλλες τομείς, όπως είναι η συναισθηματική νοημοσύνη, η διαχείριση των ανθρώπων, ότι το να βγαίνεις έξω από τον εαυτό σου και να μπορείς να βλέπεις τον εαυτό σου μαζί με τους άλλους από έτσι, λίγο πιο ψηλά, πιο μακριά, βελτιώνει τη διαχείριση σχέσεων και αντιλαμβάνεσαι καλύτερα τους ανθρώπους. Τώρα, εσείς μας λέτε ότι και στη φυσική, αν βγούμε έξω από τη γη λίγο και πάμε στο διάστημα και βλέπουμε από το δορυφόρο τη γη, μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα τους εαυτούς μας και να βελτιώσουμε και τους εαυτούς μας και τις λειτουργίες μας. Τους εαυτούς μας, τις λειτουργίες μας, ναι, σαφέστατα. Ο Carl Sagan, ένας παλιός. Να το πω στα αγγλικά, popularizer του θέματος του διαστήματος, είχε πει ότι βλέποντας την γη από μακριά, κατανοούμε το μέγεθός μας και κατανοούμε ότι τι σημαίνει, γιατί πολεμούμε μεταξύ μας, είμαστε μια κουκίδα στο διάστημα. Το είπε πριν τον Κώστα Χατζή ή μετά τον Κώστα Χατζή, για να ξέρουμε ποιος αντέγραψε ποιον. Δεν γνωρίζω. Μάλιστα. Πάμε τώρα και στην άλλη την ομάδα, κύριε Δανέ. Ναι, η Martians. Η Martians είχε την ιδέα ότι για να συνεχίσουμε την εξερεύνηση πλανητών του ηλιακού μας συστήματος. Το εύρος του. Στέλνουμε ένα ρόβερ στον πλανήτη Άρη. Το εύρος που θα εξερευνήσει αυτό το ρόβερ είναι πολύ μικρό. Πόσο θα πάει με είτε ηλιακούς συλλέχτες, είτε με οτιδήποτε καύσιμα φέρει πάνω του, πυρηνικά ή άλλης μορφής, θα κινηθεί. Έχει ένα περιορισμένο χώρο. Μάλιστα. Ενώ αν από την ατμόσφαιρα του Άρη αφήσουμε ένα μεγάλο αριθμό, εκατοντάδες και ακόμη και χιλιάδες αισθητήρες, οι οποίοι υπάρχουν αυτή τη στιγμή, είναι τεχνολογία η οποία υφίσταται, από την ατμόσφαιρα να σκορπιστούν σε ένα μεγάλο μέρος του πλανήτη, οι πληροφορίες που θα συλλέξουν μπορούν να μεταφερθούν σε ένα κεντρικό σημείο, σε ένα δορυφόρο, τεχνητό δορυφόρο του Άρη και πίσω στη Γη. Άρα το εύρος συλλογής δεδομένων είναι πολύ μεγαλύτερο. Μάλιστα, είναι εντυπωσιακά και τα δύο. Πέστε μας τώρα για την πρώτη πρωτοβουλία. Θα είναι την Δευτέρα στις 23, στην παρουσία του κυβερνητικού εκπροσώπου από ό,τι βλέπουμε και στην παρουσία και στήριξη του Δημάρχου και θα γίνει απονομή των βραβείων και θα έχουμε και εκπροσώπους της NASA και τους εκπροσωπείτε εσείς. Όχι, εκπροσώπους της NASA δεν θα έχουμε. Θα έχουμε κάποιους εκλεκτούς επιστήμονες και ερευνητές που θα έχουν κάποιες παρουσιάσεις. Ο στόχος της πρώτης αυτής εκδήλωσης είναι να δείξουμε στον κόσμο ότι κάτι συμβαίνει στην Κύπρο στα θέματα διαστήματος. Να καλέσουμε όλους να παρευρεθούν, να ακούσουν και τις διαλέξεις και να δουν τι έχουν βραβευτεί και πού έχουν φτάσει. Συγκεκριμένα οι ομάδες θα έχουν μια σύντομη παρουσίαση και θα έχουμε και μια ενδιαφέρουσα ανακοίνωση, η οποία θα την αφήσω για τους παρευρισκόμενους και μετά την ανακοίνωση που θα γίνει τη Δευτέρα. Μάλιστα. Δώστε μας σε συντομία και την περίοδο, τη δεύτερη την δραστηριότητα, δηλαδή καλείτε ποιους να κάνουν τι μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Καλούμε άπαντες, μαθητές, ερευνητές, ακαδημαϊκούς, επαγγελματίες, αν έχουν ιδέες, αυτό που λέμε concepts, για την έρευνα του διαστήματος. Και αυτό δεν σημαίνει απαραίτητος αποστολές στο διάστημα. Η έρευνα του διαστήματος μπορεί να κοιτάζει κάποιος και προς την Γη και προς τα έξω. Άρα, οποιασδήποτε εφαρμογές. Να δώσω ένα παράδειγμα. Η NASA έκανε έρευνα πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν ένα στυλό για να γράψουν στο διάστημα. Αυτό ήταν μια έρευνα για το διάστημα. Φτιάξαν ένα στυλό. Φυσικά υπάρχει και το γνωστό ανέκδοτο ότι οι Ρώσοι είπαν θα πάρουμε ένα μολύβι. Δεν χρειάζεται να εφεύρουμε κάτι διαφορετικό που να δουλεύει στο zero και η έλλειψη βαρύτητας. Λοιπόν, καλούμε αυτόν τον κόσμο να καταθέσει ιδέες αλλά και ομάδες ταλέντων. Δηλαδή δεν ζητάμε μόνο ιδέες, ζητάμε και κόσμο ο οποίος λέει έχουμε το ταλέντο, μπορούμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας, θέλουμε να ενωθούμε με ομάδες. Τους προσκαλούμε. Αλλά δύο σημεία. Το ένα είναι σε σχέση με όλο αυτό το χώρο. Ναι. Την έρευνα, το διάστημα, τους πλανήτες. Εάν κάποιος έχει μία τάση, νεαρός, και θέλει να ακολουθήσει αυτή την κατεύθυνση
τι θα πρέπει να ακολουθήσει οπωσδήποτε ως μαθήματα και μετά να επιλέξει ως πρώτη σπουδή? Εγώ συγκεκριμένα δεν έχω επιλέξει κάτι συγκεκριμένο για να είμαι στον τομέα τον οποίο βρίσκομαι. Το μόνο που χρειάζεται είναι το όραμα, η φαντασία, το μυαλό και ο ζήλος για αυτό που κάνει κάποιος. Αν θέλει να γίνει επιστήμονας αυτού του τομέα, τότε θα έλεγα σίγουρα κάποιες θετικές επιστήμες, φυσική, μαθηματικά κτλ. Βοηθούν. Και μετέπειτα στο πανεπιστήμιο μπορεί κάποιος να πάρει κάλλιστα τον κλάδο της αστροφυσικής κτλ. Δεν είναι απαραίτητο όμως. Μάλιστα. Υπάρχουν και μηχανολόγοι. Υπάρχουν και η έρευνα του διαστήματος σήμερα γίνεται και με την χρήση των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Δηλαδή, πολλά δεδομένα πρέπει να αναλυθούν από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, προγράμματα να γραφτούν. Άρα και οι πληροφορικοί. Σε αυτούς υπάρχει ενδιαφέρον και χώρος. Βεβαίως. Ακόμη κάτι πριν σας ευχαριστήσουμε. Βεβαίως όλοι οι Κύπροι πιστεύουμε το κέντρο του κόσμου είναι η Κύπρος. Παλαιότερα το κέντρο του κόσμου ήταν η Ελλάδα και συγκεκριμένα η Δελφή. Τώρα με όλη αυτή την βλέπουμε και τώρα τις εικόνες, τα αστέρια να πηγαίνουν και να έρχονται. Υπάρχει και κέντρο του κόσμου, κύριε Δανή, για εσάς, και αν είναι, πού είναι αυτό? Υπάρχει κέντρο του γαλαξία μας. Ναι. Αλλά και αυτός είναι ο γαλαξίας μας μέσω πόσων δισεκατομμυρίων, τρισεκατομμυρίων γαλαξιών υπάρχει. Άρα αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Σαφέστατα το κέντρο του καθενός είναι το τι έχει μέσα του. Μάλιστα. Πήγε πιο εσωτερικά, κύριε Δανή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία στην εκπομπή. Κάθε επιτυχία στην συνέχεια της προσπάθειας. Καλά να είστε. Κυρίες και κύριοι, πάμε στα αθλητικά μας. Εμείς φτάσαμε στο τέλος αυτού του τμήματος εκπομπής. Θα τα πούμε ξανά αύριο στις 12 ακριβώς. Γεια σας.